Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Διευθυντά, μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, αγαπητοί γονείς, φίλες και φίλοι. Σας καλωσορίζουμε στην απόψινή χριστουγεννιάτικη γιορτή μας, που είναι εμπνευσμένη από το κορυφαίο γεγονός της χριστιανοσύνης, τη γέννηση του Θεανθρώπου. Η γιορτή των Χριστουγέννων είναι για τα μικρά παιδιά η πρώτη εκδήλωση της χρονιάς, στην οποία καλούνται να συμμετάσχουν. Για πολλά παιδιά, μάλιστα, η εκδήλωση αυτή συμβαίνει αμέσως μετά το στάδιο προσαρμογής τους στη σχολική κοινότητα. Σας εξομολογούμε όμως ότι όλοι οι εργαζόμενοι στο Βρεφονιπιακό Σταθμό κάθε χρόνο, οργανώνοντας αυτή τη μικρή γιορτούλα και παροτρύνοντας τους μικρούς μαθητές του σχολείου να συμμετάσχουν, ίσως και πρόημα, σε μια τέτοια σχολική εκδήλωση, βιώνουμε ξεκάθαρα το συναίσθημα ότι δημιουργούμε στα παιδιά μια δεξαμενή εορταστικών και χαρούμενων αναμνήσεων για τα Χριστούγεννα, στην οποία θα ανατρέχουν νοσταλγικά κατά την ενηλικίωσή τους. Από τις αναμνήσεις αυτές δεν πρέπει να λείπει το χειροκρότημά σας. Χειροκροτήστε λοιπόν τα παιδιά που πόπιασαν για να σας παρουσιάσουν τη μικρή αυτή γιορτή. Παρακαλώ τον Διευθυντή του Σταθμού να απευθύνει χαιρετισμό. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, αξιότιμα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, αγαπητοί γονείς, αγαπητά μας παιδιά, κυρίες και κύριοι. Σας καλωσορίζουμε για μια ακόμη φορά στο Βρεφονιπιακό Σταθμό της Ιεράς Μητροπόλεως μας και από τα βάθη της καρδιάς μας σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Διανύουμε ήδη με τη βοήθεια του Δομήτωρος Θεού τον 4ο χρόνο λειτουργίας του Ιδρύματός μας, το οποίο δημιούργησε η αγάπη και το συνεχές ενδιαφέρον της Σεβασμιωτάτου Πιμενάρχη μας για τα παιδιά μας, τα ελπιδοφόρα μέλη της επιγής στρατευωμένης Εκκλησίας. Ο μεγάλος Ρωμαίος Ρήτορας και φιλόσοφος Κικέρονας έλεγε ότι πολλά παιδιά, πολλές κουλτούρες, κανένα παιδί, καμιά χαρά. Εμείς λοιπόν οι εργαζόμενοι στο σταθμό έχουμε επιλέξει τις πολλές κουλτούρες για να έχουμε ως κοινωνία πολλές χαρές και τώρα και στο μέλλον. Γιατί τα παιδιά είναι το μέλλον αυτής. Και η σωστή αγωγή στις ηλικίες αυτές δημιουργεί τις προϋποθέσεις για υγιή εξέλιξη και ομαλή ένταξη στην κοινωνία. Για τον λόγο αυτό προσφέρουμε στα νήπια και βρέφη ένα ζεστό και ασφαλές περιβάλλον φιλοξενίας, μέσα στο οποίο αγωνιζόμαστε να οδηγήσουμε τα πρώτα βήματά τους στην κοινωνία, έξω από το στενό οικογενειακό περιβάλλον τους, να τα βοηθήσουμε να αναπτύξουν την προσωπικότητα και τις ικανότητές τους και να τα προετοιμάσουμε για το σχολικό περιβάλλον που θα ακολουθήσει αργότερα. Στον αγώνα μας αυτό έχουμε προστάτη και πρεσβευτεί τον Κύριό μας τον Άγιο Βασίλειο, τον οποίο πρωτίστως ευχαριστούμε. Όμως ευγνωμοσύνη οφείλουμε να εκφράσουμε και προς τον δραστήριο πειθαρχούχο της τοπικής μας εκκλησίας, που πάντα μας συμπαραστέκεται σε κάθε ανάγκη μας. Ολόψυχα ευχόμαστε να έχει υγεία, μακροημέρευση και επιτυχία στην πολύτιμη και πολύπλευρη διακονία του. Η απόψινή γιορτή των παιδιών με αφορμή το κοσμοσωτήριο γεγονός της γεννήσεως του Θεανθρώπου ετοιμάστηκε με ιδιαίτερη αγάπη και με την καθοδήγηση και φροντίδα του διδακτικού προσωπικού. Ζητάμε την κατανόηση και επίκειά σας, αναλογιζόμενοι το μικρό της ηλικίας τους. Ας καμαρώσουμε τα παιδιά και ας τους χαρίσουμε ένα ζεστό χειροκρότημα. Ευχαριστώ.